Αν διαλέξεις τον Χριστό, δεν απαρνείσαι τον κόσμο απόλυτα. Θα έλεγα ότι τον αγαπάς με τον τρόπο που του αρμόζει. Το να απαρνηθώ τον κόσμο δεν σημαίνει απαρνούμε τα του κόσμου. Απαρνούμε το κοσμικό φρόνημα. Και θα φάω. Και θα πιω. Ενδεχομένως θα πάω και μια βόλτα. Αν έχω και οικογένεια θα την πάρω να πάω και στην παραλία να κάνω μπάνιο το καλοκαίρι. Δεν είμαστε έξω από αυτά. Θα πάω και σε μια γιορτή, θα πάω και σε ένα γάμο. Όλα αυτά ανήκουν σε μια κοσμική ζωή. Αλλά μπορεί να γίνουν και με κοσμικό φρόνημα, που είναι εξευτελισμός ουσιαστικά πλέον όπως γίνονται, ή να γίνουν με έναν όμορφο τρόπο που θα λέγαμε ότι τα νοστιμίζει. Όταν κανείς έχει διαλέξει τον Χριστό, όλα γίνονται νόστιμα. Μα και ο μοναχός που είναι στο Άγιο Όρος πάλι μες στον κόσμο ζει. Έχει επικοινωνία με τον κόσμο, έχει ενημέρωση για τα του κόσμου. Κόσμος πάει, κόσμος έρχεται στα μοναστήρια. Πολλές φορές έχουν πιο πολύ φασαρία στα μοναστήρια. Μας το λένε αγιορείτες παρά, λέει, καμιά φορά, άμα είσαι σε κανένα χωριό, ξέρω εγώ, ιερέας, είσαι ερημίτης. Ασκητής για τα δεδομένα τα σημερινά. Οπότε ναι, είμαστε μες στον κόσμο. Δεν είμαστε εκτός του κόσμου. Και θα είμαστε. Και έτσι το θέλει και ο Θεός. Αλλά πρέπει να είμαστε αλάτοι. Να νοστιμίζουμε τον κόσμο. Δεν μας λέει, μη είσαστε το άλας της γης. Εδώ είναι η πρόκληση. Να μην βλέπουμε με φόβο τον κόσμο, αλλά να μπορούμε να τον αγκαλιάσουμε και να τον μεταποιήσουμε. Να τον μεταμορφώσουμε. Με τη χάρη του Χριστού. Την οποία όμως θα πρέπει να γίνουμε εμείς δεκτικοί. Να πάρουμε χάρη για να μπορέσουμε να δώσουμε χάρη. Να φωτιστούμε για να φωτίσουμε, λέει ο Άγιος Γρηγόριος, ο θεολόγος. Εγώ είμαι 50 χρονών, μεγάλωσα σε μια γειτονιά της Αθήνας, που ακόμη όταν παίζαμε στις αλάνες, τώρα δεν υπάρχουν αλάνες να παίξουν τα παιδιά, αν πέρναγε κανένας παπάς, φυλάγαμε το χέρι. Τώρα αυτό είναι μόνο σε σκηνή ελληνικής ταινίας, αν υπάρχει. Δεν έχει καμία τέτοια παράσταση ένα παιδί. Υπήρχε η μαμά, ο μπαμπάς, συνήθως η μαμά ήταν στο σπίτι, συνήθως, τώρα δεν υπάρχει αυτό. Υπήρχε παππούς και γιαγιά, τώρα είναι στο γυροκομείο. Αν καμιά φορά με την κρίση τους φέραν στα σπίτια για να παίρνουν τη σύνταξη, αλλά μετά τους ξαναπήγαν με τον κορονοϊό να πεθάνουν ήσυχα, ας πούμε. Έχουν αλλάξει όλα τα δεδομένα. Οπότε ναι, αυτή η σχάση που είπες πολύ ωραία, νομίζω ότι είναι το δίλημμα του καθενός. Θα βρισκόμαστε διαρκώς μπροστά σε αυτή την κατάσταση. Και θα ακούγεται και το Ευαγγελίο που δύναστε δυσί Κυρίης δουλεύει. Και θα κρινόμαστε με βάση αυτό. Τελικά, πού παίζω μπάλα? Στο γήπεδο του Θεού ή στο γήπεδο του κόσμου? Και ο κόσμος θα φαίνεται κάτι αντίθετο από μένα, μόνο ότι θα με εκπροσωπεί απόλυτα σε μεγάλο βαθμό. Αλλά πρέπει να στρέψουμε το τιμόνι της ψυχής μας και τις επιλογές μας και τα πάντα προς τη μεριά του Χριστού, για να μπορέσουμε να σταθούμε και να μπορέσουμε να κάνουμε και 2 βήματα μπροστά.